Hi guys, today θα παίξουμε Brawl Stars. Μπαταρία. Πάμε. Λοιπόν. Ωραία, πάμε. Λοιπόν. One more spike contacts. Διαλέγω αυτό. Αυτό είναι σπασμένο. Ας πούμε ότι δεν έγινε ποτέ. Πάμε να πάμε στο βίντεο. Ωραία, ξεκινάμε το βίντεο πάλι. Sorry για το cut screen. Game start 100% charged super. Τι πήρα? Πήγα να πάρω τον Ντεμέιζα, αλλά τελικά πήρα κάτι άλλο. Πιστεύω πως πούξ είμαι εδώ. Παιδιά, κερδίζουμε αυτό το round. Παιδιά, κερδίζουμε το round. 5 power cubes από το start. It's crazy, bro. Ωραία, πάμε λοιπόν. Νομίζω πήρα Fire Ray. Δείτε το βίντεο που θα στα comments, επειδή δεν θυμάμαι. Γιατί χάνω? Ωραία, φίλε. Το βγάζω αυτό. Ωραία, max health, όχι. Super charge rate σε 30%. Τι είναι αυτό, δεν είναι εδώ. Νόμιζα ότι θα κερδίσω, αλλά τελικά δεν κερδίσω. Α, παίρνω πιο γρήγορα το Superman. Γεια σου, Beetle. Ωραία, βάρεσε με. Έλα, βάρεσε με. Όχι. Μπράβο. Οκ, κάνω το catch πάλι. Κάθε φορά που χάνω θα σας κάνω το catch screen, επειδή είναι λίγο άσχετο. Sorry. Παίρνω πιο γρήγορα σούπερ κανονικά. Οκ, παιδιά, θα κάνω και ένα opening για να δούμε. Ρεαλτάργιο, τίποτα, κατηχόδι, στάντρας, ωραία, τίποτα, 1000 κάρτες, στάργιο, κατηχόδι, 1111. Πάλι στάργιο. Πρέπει να κερδίσω, επειδή θέλω να πάω να πάρω το legendary star drop. Μήπως είμαι noob με το spike. Λοιπόν, θα βάλω κάποιον άλλο μπρόλερ. Θα βάλω αυτή. Αυτό το skin είναι sick. Θα παίξω με αρτή. Ο Spike παίζει να ήταν ο χειρότερος μου brawler. Δεν ξέρω.
attacks increase movement speed. Όχι, δημιουργεί 30%. Παίρνω super. Κάνω 1-2. Έχω το λάθος gadget. Πράγμα χάσω δεν θα κάνω το κάλυψη και το γίνει στο φυτό. Γεια σου Μίκο. Γεια σου Μίκο. Έλα. Μπορείς να με σκοτώσεις. Νομίζεις μπορείς. Γυρίζω πίσω. You made it. The next stage awaits. Ωραία. Δεν μπορούσε να κάνει τίποτα. Κέρδισα! Το σπάνκ έφταιγε. 50 blink, αυτό είναι πολύ σπαστικό. 50 blink, νομίζω είναι πολύ σπάνιο για τότε. Ας ανοίξουμε κι άλλο ένα packet. Upside down showdown. Carol. Ωραία. Πάρε αυτό και αυτό. Εγώ αυτός ως Brawler δεν ξέρω ποιος είναι ο καλύτερος για showdown τώρα. Θα παίξω τους πάντες από εδώ, δεν ξέρω. Αλλά θα παίξω με αυτή τώρα. Start with one power cube. Oh! Zero power cube. Ωραία. Παίρνω λίγο power cube και γυρίζω στο σώμα μου λίγο. Φοβάμαι το σώμα μου ότι θα πεθάνει. Πάω να πάρω ένα power cube. Κάνω το teleport, ωραία. Όχι. Το ήξερα ότι θα ήταν κάποιος εκεί. Μπαίνω εδώ. Μίκο. Γεια σου Μίκο. Παίρνω πάρα πολλά σου. Ωραία, κέρδισα, αλλά εντάξει. Sorry guys, έπρεπε να κάνω κάτι. Γυρίζω. Έπαιξα ένα game μόνος μου που ήθελα να δω ποια είναι τα tacticals και βρήκα νομίζω τα tacticals. Για να δούμε τι είναι τώρα. Αυτό είναι κίτρινο και το κίτρινο νομίζω είναι τα καλύτερα. Κάτσε, πήρε να πάω. Μιλάμε. Πήρε να πάω και τώρα αυτό είναι σπασμένο. Πήρε αυτό το range. Πήρε αυτό το range. Αυτό το range είναι σπασμένο, μπρο. Πρέπει να κερδίσω το challenge και μετά θα... Μετά το challenge θα... Είναι μεγάλο. Πρέπει να νικήσω το challenge, αλλιώς δεν το τελειώνω. Θα τελειώσω το challenge.
you were me. Enjoy the play. Όχι, πέρασα. Ωραία, τώρα ξέρω τι είναι πιο σπασμένο. Τα πιο σπασμένα είναι τα Legendary, μετά είναι τα Epic και μετά τα Rare. Αλλά κάποια Rare είναι καλύτερα από Epic. Θέλω αυτό. Κάτι όχι, θέλω αυτό. Δίνει πολύ health παραπάνω. Και είναι legendary, οπότε το παίρνω. Ωραία, το κάνω. Το κάνω. Wasabi. Το challenge failed. Θα κάνω κι άλλο ένα challenge σε κάποια λεπτά ή ώρες.